Κυρίες και κύριοι, καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο και ευλογημένο το νέο έτος. Δεν ξέρω αν είδατε και αν παρακολουθείτε τον κύριο Κοσμά Μαρινάκη, τον Greekonomics, που έχει γίνει τελευταία μεγάλος ντόρος στο διαδίκτυο, καθώς του απέτησαν μάλλον μέσω μηνύσεων να κατεβάσει ένα βίντεο που είχε να κάνει με τη διαπλοκή. Ο άνθρωπος είναι οικονομικός επιστήμονας, διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της Σιγκαπούρης, είναι καταπληκτικός οικονομικός αναλυτής, σας τον προτείνω ανεπιφύλακτα, και καθώς εξηγούσε πώς η εξουσία, η κυβέρνηση μπορεί να έχει χρήματα και να δίνει με πλάγιο τρόπο, κάνοντας ένα τρίγωνο στα φιλικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, έκανε το λάθος να αναφέρει τη λέξη Πορτογλίφτε, το γνωστό κανάλι του έκανε μήνες, καθώς και ο ίδιος ο δημοσιογράφος, και του κατέβασαν το συγκεκριμένο βίντεο. Αλλά το θέμα δεν σταματάει εκεί, το θέμα είναι ότι απείλησαν συγγενικό του πρόσωπο. Είναι, πιστεύω, πάρα πολύ σοβαρό και θα πρέπει να θυχτεί για το πού πάμε, πού πάει ο τόπος μας, πού πάει η Ελλάδα. Εάν κάποιος δεν μπορεί να πει ελεύθερα τη γνώμη του, εάν κάποιος δεν μπορεί να κάνει μια οικονομική ανάλυση, προσέξτε, ο άνθρωπος δεν έχει να κάνει με πολιτική. Εάν δεν μπορεί κάποιος να κάνει μια απλή οικονομική ανάλυση για να εξηγήσει πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα, και φτάνει στο σημείο να απειλείται συγγενικό του πρόσωπο. Ας ακούσουμε τι είπε ο κύριος Μαρινάκης για το θέμα αυτό. Λοιπόν, όπως έγραψα και στο χθεσινό βραδινό story, έριξαν το βίντεο για τη διαπλοκή. Δεν το κατέβασε το YouTube, μας εξανάγκασαν να το αποσύρουμε με νομικές διαδικασίες. Μεγάλος τηλεοπτικός σταθμός και γνωστός δημοσιογράφος. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Τη Δευτέρα το βράδυ συνέβη από αγνώστους ένα περιστατικό έμπρακτου εκφοβισμού οικογενειακού μου προσώπου στην Ελλάδα, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι και το καλύτερο πράγμα να σου συμβαίνει μέσα στις γιορτές και όταν εσύ είσαι 10.000 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι σου. Κοιτάξτε, το Greekonomics είναι ένα κανάλι οικονομικής γνώσης. Δεν είμαι πολιτικός, δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν είμαι τηλεοπτικό δίκτυο, δεν έχω πλάτες και τσέπες να διεξάγω δικαστικούς αγώνες και να πληρώνω προσωπική ασφάλεια. Ένας πανεπιστημιακός δάσκαλος είμαι που προσπαθώ μέσα από ένα κανάλι στο YouTube να κάνω έστω αυτό το κοινό που με παρακολουθεί να μάθει να σκέφτεται ανεξάρτητα, να κρίνει μόνο του και να κατανοήσει πώς η οικονομία επηρεάζει τη ζωή του. Ειλικρινά δεν το χωράει το μυαλό μου πως αυτό στην Ελλάδα έχει φτάσει να απειλεί την οικογένειά μου, τη δουλειά μου και να με σέρνει στα δικαστήρια. Ευχαριστώ όλους και όλες για την ηθική στήριξη, τη χρειάζομαι και αυτή τη στιγμή την εκτιμώ όσο τίποτα άλλο. Και παρακάτω θα δούμε τι συνέβη πολύ πρόσφατα στον κύριο Θάνο Κόκαλη, στον ανεξάρτητο δημοσιογράφο, όπου με το που παρέθεσε κάποια γεγονότα και ένα σχολιασμό, μικρό σχολιασμό με την άποψή του, αμέσως κινήθηκε βουλευτής εν ενεργεία εναντίον του, με εξώδικο και με μήνυση, απέτησε να διαγράψει το βίντεο του ή τα επίμαχα σημεία. Εδώ και κάποιες ημέρες, αγαπητοί φίλες και φίλοι, είναι σε εξέλιξη κάποιες πιέσεις από έναν εν ενεργεία βουλευτή εναντίον μου, μετά από ένα βίντεο που δημοσίευσα στις 17 Δεκεμβρίου του 2024. Είναι το κρύβουν για τον ηθοποιό του Σασμού που έφυγε ξαφνικά 57 ετών. Αυτός είναι και ο τίτλος του βίντεο. Ξέρετε οι περισσότεροι ότι σε αυτό το κανάλι τουλάχιστον τα περισσότερα βίντεο είναι πολύ θεματικά. Αμέσως μετά από αυτό το βίντεο, το είχα αναρτήσει και στην κοινότητα, ήρθε στο ηλεκτρονικό μου ταχυδρομείο ένα μήνυμα από ένα πρόσωπο που εγώ δεν γνωρίζω, δεν ξέρω αν είναι και υπαρκτό, και μου ζητούσε με ωραίο τρόπο να κατέβει αυτό το βίντεο για τον ηθοποιό του Σασμού και να σταματήσω να κάνω βίντεο για διάσημους που φεύγουν από τη ζωή ενώ έχουν κάνει τα τσιμπήματα. Άσχετα αν συνδέεται αυτό ή όχι, αφήνω όπως πάντα τα γεγονότα να μιλάνε, σας παραθέτω όλες τις πληροφορίες σε ένα ρεπορτάζ. Αμέσως λοιπόν μετά από αυτό το συμβάν, την επόμενη μέρα χτυπάει το κουδούνι μου και ήρθε ένας δικαστικός επιμελητής να μου παραδώσει έναν πρώτο φάκελο, όπως είναι αυτός. Αυτός ο φάκελος περιείχε ένα εξώδικο από τον βουλευτή, τον ενεργεία βουλευτή, τον Χαράλαμπο Κατσιβαρδά. Είναι ανεξάρτητος βουλευτής, πρώην των Σπαρτιατών, με το κόμμα του Στίγκα είχε εκλεγεί και αυτός.
Είναι όμως ανεξάρτητος, όπως και οι άλλοι δύο ανεξάρτητοι, οι οποίοι ψήφισαν τον προϋπολογισμό. Και όταν, φίλες και φίλοι, ένας οποιοσδήποτε βουλευτής ψηφίζει τον προϋπολογισμό που καταθέτει η εκάστοτε κυβέρνηση, αυτό αποτελεί και μία από τις κορυφαίες, αν θέλετε, πολιτική πράξη στήριξης της κυβέρνησης. Αυτό το γνωρίζουν όλοι οι δημοσιογράφοι, το γνωρίζει και ο απλός κόσμος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δείτε τι είχα πει εγώ για το συγκεκριμένο θέμα. Μόνο οι 3 πρώην του Στίγκα που ψήφισαν τον προϋπολογισμό δεν αποτελούν πρόβλημα για το Μητσοτάκη. Έχουμε την απόφαση από το Υπουργείο Εσωτερικών για αναστολή της τακτικής κρατικής χρηματοδότησης προς το κόμμα των Σπαρτιατών. Και όχι μόνο αυτό, καλούνται να επιστρέψουν και τα ποσά που είχαν λάβει ως τώρα με την έκτακτη επιχορήγηση. Μέσα βέβαια η αιτιολογία για αυτή την απόφαση είναι η σύνδεση που κάνουν του κόμματος και με τα όσα είχε πει ο Άριος Πάγος για σύνδεση, λέει, με τον έγκλειστο Ηλία Κασιδιάρη. Να ρωτήσω τώρα κάτι με την κοινή λογική. Έχουν αυτό το πρόβλημα με τους Σπαρτιάτες, τους παίρνουν πίσω τα χρήματα, να δώσουν και αυτά που έχουν πάρει για να μην υπάρχουν κιόλας. Αλλά αλλού είναι το θέμα. Η κυβέρνηση, ο Άριος Πάγος, το Υπουργείο Εσωτερικών δεν έχει κανένα πρόβλημα με τους 3 πρώην των Σπαρτιατών και του Στίγκα, τον Κατσιβαρδά, τον Ασπιώτη και Γαβιωτάκη, που ήταν από αυτούς που εμφανίστηκαν από το πουθενά ως ανεξάρτητοι και ψήφισαν τον προϋπολογισμό του 2025. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα εκεί πέρα. Άμα στηρίζεις το Μητσοτάκη, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και με βάση αυτά, ο κύριος Κατσιβαρδάς απαιτεί να του ζητήσω συγγνώμη, να κατεβάσω αυτό το βίντεο, αυτά τα σημεία. Εδώ οι νομικές διαδικασίες που έχει ακολουθήσει είναι και για αποζημίωση αρκετών χιλιάδων ευρώ, μέχρι κάνει λόγο και για προσωπική μου κράτηση, δηλαδή φυλάκιση ενός έτους. Και εδώ θα σας διαβάσω τώρα και το ποσό που απαιτεί. 100.000 ευρώ. Εύλογη, λέει, χρηματική ικανοποίηση. Μιλάει για ζημιά και προσβολή βαναύσεως με εσχρά και χυδαία ψεύδι για αυτό που ακούσατε, το απόσπασμα. Ενώπιον πλήθους τρίτων, το πλήθος είσαστε εσείς που είδατε το βίντεο και πάνω από 100.000 πρόσωπα, να μου ζητήσετε συγγνώμη δημοσίως και τα λοιπά. Μέχρι μέσα κάνει και μια αναφορά στο μέσο του YouTube και γράφει ως δολοφόνος χαρακτήρων, γράφει για διαρκές αυτόφωνο αδίκημα. Τον κύριο Κατσιβαρδά δεν τον γνωρίζω προσωπικά, μου έκανε μεγάλη εντύπωση που ένας βουλευτής, δικηγόρος Παραρείο Πάγο και ΣΤΕ, για το Συμβουλίο της Επικρατείας, να στραφεί νομικά εναντίον ενός δημοσιογράφου. Αυτό το κανάλι γνωρίζετε ότι είναι ανεξάρτητο. Όμως, φίλες και φίλοι, δεν θα μου στερήσει πρώτα απ' όλα κανείς το δικαίωμα να κάνω κάποιες σκέψεις. Υποθετικά με ερωτηματικό. Κυριολεκτικά με ερωτηματικό. Μήπως ο κύριος Κατσιβαρδάς προχώρησε και στην αγωγή και για λόγους δημοσιότητας? Μήπως υπάρχουν γενικότερα πολιτικά κίνητρα? Και μήπως, αναρωτιέμαι, υπάρχουν και άλλοι από πίσω από αυτή την κίνηση? Θεωρώ λοιπόν ότι καταρχήν σε καμία περίπτωση ούτε συκοφάντησα, ούτε δυσφήμισα, ούτε τίποτα από όλα αυτά τα οποία με κατηγορεί ο κύριος Κατσιβαρδάς. Άρα, να ζητήσω συγγνώμη, αφήνω το να κατεβάσω το βίντεο. Πράγμα το οποίο δεν πρόκειται να συμβεί. Δεν θα επιτρέψω σε κανέναν να με φημώσει και δεν θα επιτρέψω σε κανέναν, ενώ είναι δικηγόρος. Και οι νομικές διαδικασίες, όχι σε όλο το μέρος, το μεγαλύτερο μέρος είναι δωρεάν, να με σύρει σε τέτοιες περιπέτειες που εγώ, φίλες και φίλοι, πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Σίγουρα δεν έχω αυτά τα χρήματα εδώ που ζητάει και το εξώδικο, η αγωγή. Θα πρέπει έτσι κι αλλιώς να μπω σε κάποια έξοδα από το πουθενά, που θα είναι και δύσκολο για μένα, για να αντιμετωπίσω και νομικά αυτή την περιπέτεια. Να πάμε στο ενδεχόμενο που ζητάει και την κράτησή μου ενός έτους. Άρα, εγώ λοιπόν συμπεραίνω ότι εδώ συγκεκριμένος θέλει τη δική μου δημοσιογραφική εξόντωση. Γιατί πώς εγώ να ανταποκριθώ? Θα ανταποκριθώ, αλλά θα είναι δύσκολο. Πρέπει να το καταλάβετε και αυτό, φίλες και φίλοι. Τι βλέπετε ποιο είναι το κόστος της αλήθειας, της ελεύθερης άποψης? Αν είναι δηλαδή δυνατόν στην Ελλάδα να μην μπορεί κάποιος να εκφραστεί ελεύθερα, να κάνει μια δική του πολιτική ανάγνωση. Έδωσα την ευκαιρία να μου κάνει μια σύντομη δήλωση, 4-5 γραμμές, με τη δική του ανάγνωση. Και ας πει ότι, κύριε Κόκαλη, δεν είναι έτσι τα πράγματα, ας έλεγε ό,τι ήθελε. Εκείνος όμως είχε απέτηση, φίλες και φίλοι, να διαβάσω εδώ ολόκληρες σελίδες εξώδικου, 2,5 σελίδες είναι για την ακρίβεια, να αναφέρεται σε τι, στον κύριο Κατσιβαρδά, να του ζητήσω συγγνώμη για κάτι που δεν έκανα. Μόνος μου, εάν θεωρώ ότι κάποιος έχει αδικηθεί και έχω πει κάτι που δεν ισχύει, αυτά, ακούσατε, είναι γεγονότα. Είναι γεγονός ότι ο κύριος Κατσιβαρδάς έχει εκλεγεί με τους Σπαρτιάτες. Ανεξαρτητοποιήθηκε. Εγώ αναρωτήθηκα όμως. Δεν μπορούμε ούτε να αναρωτηθούμε, δηλαδή σε αυτόν τον τόπο, για να καταλάβω. Αναρωτήθηκα ότι οι άλλοι 3 που είναι ανεξάρτητοι φαίνεται δεν έχουν πρόβλημα, ψήφισαν τον προϋπολογισμό. Που είναι στήριξη. Αυτό είναι, φίλες και φίλοι, μια δημοσιογραφική ανάγνωση που μπορεί να την κάνει και απαιτείται να την κάνει και ένας δημοσιογράφος πρωτοετής που είναι ακόμα στη σχολή. Παρέβλεψε ότι μου έστειλε εξώδικο, να του δώσω το δικαίωμα ο άνθρωπος να πει. Να κρίνει ο κόσμος. Γιατί δεν μπορεί να είσαι και βουλευτής και να μην αντέχεις την κριτική. Χρόνια πολλά και πάλι, Χριστός ετέχθη και για ό,τι νεότερο, εάν χρειαστεί, θα σας ενημερώσω. Το θέμα είναι
Κάθε ελεύθερη άποψη που δεν είναι φιλική προς τις εξουσίες, πλήττεται η δημοκρατία, η οποία υποτίθεται ξεκίνησε στην Ελλάδα και αναρωτιόμαστε πού έχει φτάσει πλέον αυτός ο τόπος. Μιλάμε για Κολομβία, μιλάμε για Κόζα Νόστρα, μιλάμε για μαφία. Φανταστείτε πόσο ύπουλα χτυπήματα να σε χτυπάνε κάτω από τη ζώνη, απειλώντας συγγενικό σου πρόσωπο ή απαιτώντας κάποιος δικηγόρος αποζημίωση ή τη φυλάκισή σου. Αυτά όλα τα θέτω προς προβληματισμό. Περιμένω τον σχολιασμό σας και τη στήριξή σας, είτε κάτω από τα επίμαχα κανάλια τα οποία και παραθέτω, είτε κάτω από το δικό μου βίντεο. Σας εύχομαι να περάσετε καλές γιορτές με τους αγαπημένους σας. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη, κάνε εγγραφή για να έχουμε φωνή. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες.